Χαίρετε! Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τη βασική λειτουργικότητα μιας πλατφόρμας που ονομάζεται Twisted Wave. Πρόκειται για μια πλατφόρμα ιδανική για την επεξεργασία οποιοδήποτε ήχου, την οποία βρίσκει κανείς κάνοντας μια απλή αναζήτηση στο Google. Το Twisted Wave είναι διαθέσιμο τόσο για Mac και iPhone ή iPad, αλλά και online. Εμείς θα προτιμήσουμε το online, καθώς δεν απαιτεί λήψη ή εγκατάσταση. Είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει είτε δημιουργώντας κάποιον λογαριασμό, είτε και χωρίς αυτόν. Καθώς εισερχόμαστε στην αρχική σελίδα του Twisted Wave Online, μπορούμε είτε να φορτώσουμε κάποιο αρχείο από τον υπολογιστή μας, είτε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο, κάτι το οποίο θα κάνουμε καθώς θέλουμε να εστιάσουμε στην ομιλία. Πατώντας στο New Document, μας παραπέμπει σε ένα νέο παράθυρο, όπου και μπορούμε να δημιουργήσουμε και να επεξεργαστούμε το ηχητικό μας αρχείο. Η διεπαφή της πλατφόρμας είναι σχετικά απλή και φιλική προς τον χρήστη. Ξεκινώντας από τα βασικά της στοιχεία, παρατηρούμε στο επάνω και κεντρικό σημείο της οθόνης τον τίτλο του αρχείου, τον οποίο και μπορούμε να διαμορφώσουμε όπως επιθυμούμε. Στη συνέχεια, στο επάνω και αριστερό μέρος της οθόνης, βλέπουμε κάποιες βασικές λειτουργίες, όπως είναι το back, το οποίο μας μετακινεί στην αρχή του αρχείου μας, το forward που μας μετακινεί στο τέλος αυτού, το play, μέσω του οποίου γίνεται η αναπαραγωγή του, το record για την καταγραφή κάποιου ηχητικού στοιχείου, τραγουδιού, ομιλίας και το καθεξής, το loop playback, μέσω του οποίου ένα επιλεγμένο κομμάτι από το σύνολο του αρχείου μπορεί να αναπαράγεται συνεχόμενα και κατ' επανάληψη, το undo αλλά και το redo για την ανέρεση και την επαναφορά κάποιας τροποποίησης μας αντιστοίχως, το zoom in αλλά και το zoom out που αφορούν τη μεγέθυνση και τη σμίκρινση ενός συγκεκριμένου σημείου ή ολόκληρου του αρχείου, το normalize που αφορά την κανονικοποίηση του ηχητικού κύματος με βάση το υψηλότερο επίπεδο ή αλλιώς τιμή του σήματος στο εν λόγω αρχείο, ενώ τα fade in και fade out σχετίζονται με τη σταδιακή αύξηση ή μείωση της έντασης του ήχου. Μεταξύ αυτών υπάρχει δυνατότητα να εισάγουμε μία ποικιλία εφέ. Πιο συγκεκριμένα, το Twisted Wave Online διαθέτει 40 τέτοιου είδους εφέ, καθένα από τα οποία χρησιμεύει για διαφορετικό σκοπό, τα οποία μπορούμε να βρούμε και σε αυτό το σημείο. Για παράδειγμα, το εφέ Beatbox είναι ιδανικό για την παραγωγή τυχαίων ήχων σε ρυθμούς τέκνο, ενώ το DS είναι εξαιρετικά χρήσιμο για την μείωση των υπερβολικά συριστικών συμφώνων, όπως είναι το σίγμα και το ζήτα στην ομιλία αλλά και τα φωνητικά. Σε αυτό το σημείο θα δημιουργήσουμε το αρχείο μας καταγράφοντας την ομιλία μας. Πατάμε λοιπόν στην επιλογή Record και ξεκινάμε να μιλάμε. Καλησπέρα! Σας ευχαριστούμε θερμά για την προσοχή σας. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο στον κύριο Ιωάννη Καρίδη. Και κάπου εδώ σταματάμε την καταγραφή. Για να επεξεργαστούμε τώρα το αρχείο μας, πηγαίνουμε στο κάτω πλαίσιο και το επιλέγουμε ολόκληρο, σέρνοντας το ποντίκι προς τα δεξιά, κάπως έτσι, μέχρι να μαυρίσει όλο το πλαίσιο. Ξεκινάμε την επεξεργασία μας πηγαίνοντας στο Normalize, ώστε να κανονικοποιήσουμε την ομιλία μας και αυτή να ακούγεται πιο δυνατά και καθαρά. Κάνουμε λοιπόν κλικ και έτσι η ομιλία μας ακούγεται κάπως έτσι. Καλησπέρα! Σας ευχαριστούμε θερμά για την... Βλέπουμε σαφέστατα ότι υπάρχει μια διαφορά. Στη συνέχεια, πηγαίνοντας στα Effects, μπορούμε να την αντιστρέψουμε, την ομιλία μας, πατώντας Reverse. Με αυτόν τον τρόπο θα ακούσουμε κάτι τέτοιο. Βλέπουμε ότι δεν βγάζει νόημα, γι' αυτό το λόγο θα κάνουμε Undo. Θα επιστρέψουμε στην κανονικοποίηση και στη συνέχεια, πάλι από την επιλογή Effects, θα επιλέξουμε τη ρύθμιση Change Pitch and Speed, η οποία αφορά την αλλαγή του τόνου και της ταχύτητας. Για αρχή μπορούμε τυχαία να βάλουμε και τις δύο τιμές στο μέγιστο δυνατό, να πατήσουμε απλά για να δεχτούμε τις αλλαγές και στη συνέχεια να ακούσουμε το αποτέλεσμα. Καλησπέρα! Σας ευχαριστούμε θερμά για την προσοχή σας. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο. Βλέπουμε πως η φωνή μας έχει γίνει πολύ πιο λεπτή και πολύ πιο γρήγορη. Μπορούμε να κάνουμε undo, να επιστρέψουμε στην ίδια ρύθμιση και αντί για τη μέγιστη τιμή να βάλουμε την ελάχιστη. Να πατήσουμε apply και να ακούσουμε και πάλι. Καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Με αυτή τη ρύθμιση βλέπουμε πως έχει επιβραδυνθεί η ροή της ομιλίας μας, αλλά έχει ταυτόχρονα αυξηθεί η συνολική διάρκεια.
Επιπλέον, το Twisted Wave Online μας δίνει τη δυνατότητα να αποθηκεύσουμε το αρχείο μας πηγαίνοντας στο File και πατώντας Download για να κάνουμε λήψη, αλλά μπορούμε και να ανεβάσουμε το συγκεκριμένο αρχείο είτε στο SoundCloud είτε στο Google Drive. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται το παρόν βίντεο. Είδαμε κάποιες πολύ βασικές λειτουργίες του Twisted Wave Online, εστιάζοντας κυρίως στην επεξεργασία της ομιλίας μας. Η πλατφόρμα αυτή είναι δωρεάν, browser-based και έχει ποικίλες δυνατότητες και αρκετά αξιόλογες και γι' αυτό αξίζει κανείς να αφιερώσει λίγο από το χρόνο του για να μάθει να τη διαχειρίζεται. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Γεια σας!